Παρακολουθήστε καθώς το αεροσκάφος διαγράφει 1-8 πάνω από το χώρο επίδειξης. Δείτε τώρα καθώς ο Demo Pilot επανατοποθετεί το αεροσκάφος και επιδεικνύει την ικανότητα του F-16 να πετάει σε χαμηλό ύψος και με μεγάλη ταχύτητα. Καθώς θα περνάει από μπροστά σας, θα ταξιδεύει με 650 μίλια την ώρα, η οποία προσεγγίζει την ταχύτητα του ήχου. Από τα δεκαεξιά σας, το F-16 και το High Speed Pass. Καθώς επιστρέψει στο κέντρο επίδειξης, ο εκτάμενος θα εκτελέσει μια σειρά από περιστροφές του αεροσκάφους γύρω από διαμήκη άξονά του, επιδεικνύοντας την εκπληκτική περιστροφική του ικανότητα. 650 μίλια. Από τα αριστερά σας, το F-16 και το τριπλό ρολ. Η δυνατότητα στροφής του αεροσκάφους είναι καθοριστική. Δείτε τώρα καθώς ο χειριστής θα σας παρουσιάσει μια συνεχόμενη στροφή στο Show Center πιάνοντας 9G. Μπροστά σας θα στρέψει τικμιαία και θα επιταχυνθεί πιέζοντας τον εαυτό του στο κάθισμα με δύναμη 9 φορές το βάρος του. Σε μια στροφή 360 μοιρών το F-16 έχει ακτίνα στροφής 1200 πόδια. Από τα δεξιά σας το F-16 και τα 9G. Ο εκτάμενος τώρα θα σας επιδείξει τη δυνατότητα εκτέλεσης απότομων μελιγμών. Θα εκτελέσει μπροστά σας ένα ρολ 4 σημείων, σταματώντας κάθε 90 μοίρες περιστροφής. Προσέξτε την ακρίβεια με την οποία εκτελείται κάθε μεμονωμένη κίνηση. Από τα αριστερά σας, ο Τζεφς και το ρολ 4 σημείων. Ετοιμάστε τις φωτογραφικές σας μηχανές. Σας παρουσιάζουμε το ηλεκτρονικό σύστημα ελέγχου πτήσης του F-16, το οποίο του επιτρέπει να εκτελέσει επιδέξους ελιγμούς με μεγάλη ακρίβεια. Από τα δεξιά σας, το F-16 και η αιχμή του δώρατος. Καθώς μας πλησιάζει από τα αριστερά, ο χειριστής θα επιδοθεί σε σειρά ελιγμών που θα σας επιδείξουν την ικανότητα του F-16 να στρέφει κλειστά και να μένει απρόβλεπτο. Ένα γνώρισμα που το βοηθάει να επιβιώνει εναντίον απειλών, μιας και μπορεί γρήγορα να μεταβαίνει από οριζόντια σε κατακόρυφη μάχη. Κυρίες και κύριοι, από τα αριστερά σας, οι δύο ξεχωριστοί ελιγμοί, Falcon 3 και Sharks 2.
και κύριοι, ας πάμε ζωντανά στο πολιτήριο να ακούσουμε τον Σμιναγό Ανδρουλάκη. Ζεύσε 9-3, πώς μας ακούς? Πήγα τα καθαρά. Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους της ειδικής ομάδας αεροπορικών επιδείξεων ΜΕΡ-16, είναι μεγάλη μας τιμή να βρισκόμαστε για πρώτη φορά στην Αθήνα. Σηκώστε το κεφάλι ψηλά.